Γεια σας και καλώς ήρθατε στο σημερινό μας βίντεο. Σήμερα θα εξερευνήσουμε δύο τομείς που αλλάζουν ριζικά τον τρόπο που καλλιεργούμε και φροντίζουμε τη γη μας, την αγροτική τεχνολογία και τη βιώσιμη γεωργία. Πώς οι νέες τεχνολογίες όπως τα drones, οι αισθητήρες και η τεχνητή νοημοσύνη βοηθούν τους αγρότες να είναι πιο αποδοτικοί, πώς μπορούμε να παράγουμε περισσότερα τρόφιμα προστατεύοντας παράλληλα το περιβάλλον και τους φυσικούς μας πόρους. Αν σας ενδιαφέρουν οι καινοτομίες που διαμορφώνουν το μέλλον της γεωργίας, μείνετε μαζί μας για να ανακαλύψουμε πώς η παράδοση συναντά την τεχνολογία για ένα πιο βιώσιμο αύριο. Η αγροτική τεχνολογία και η βιώσιμη γεωργία είναι δύο έννοιες που συνδέονται στενά και παίζουν κρίσιμο ρόλο στη διασφάλιση της επάρκειας των τροφίμων, την προστασία του περιβάλλοντος και την οικονομική ευημερία των αγροτικών κοινοτήτων. Αγροτική τεχνολογία. Η αγροτική τεχνολογία αναφέρεται στην χρήση προηγμένων τεχνολογιών για τη βελτίωση της παραγωγικότητας, της ποιότητας και της αποδοτικότητας στις γεωργικές διαδικασίες. Περιλαμβάνει 1. Γεωργία ακριβίας, χρήση αισθητήρων, GPS και drones για την ακριβή εφαρμογή λιπασμάτων, νερού και φυτοφαρμάκων. 2. Αυτοματισμοί, ρομπότ για τη συγκομιδή, τη φύτευση και άλλες εργασίες. 3. Τεχνητή νοημοσύνη και ανάλυση δεδομένων, πρόβλεψη καιρού, διαχείριση καλλιεργειών και ανίχνευση ασθενειών. 4. Βιοτεχνολογία, δημιουργία ανθεκτικών στις ασθένειες και στην ξηρασία ποικιλιών. 5. Υδροπονία και αεροπονία, καλλιέργειες χωρίς έδαφος για περιοχές με περιορισμένους φυσικούς πόρους. Βιώσιμη γεωργία. Η βιώσιμη γεωργία επικεντρώνεται στην παραγωγή τροφίμων με τρόπο που προστατεύει το περιβάλλον, βελτιώνει την γονιμότητα του εδάφους και διατηρεί τη βιοποικιλότητα. Οι κύριες αρχές περιλαμβάνουν 1. Ολοκληρωμένη διαχείριση καλλιεργειών, ελαχιστοποίηση της χρήσης χημικών και αύξηση της φυσικής ισορροπίας. 2. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, χρήση ηλιακής και αιωλικής ενέργειας για τις αγροτικές δραστηριότητες. 3. Διατήρηση υδάτινων πόρων, η εφαρμογή συστημάτων στάγδιν άδρευσης και ανακύκλωσης νερού. 4. Εναλλαγή καλλιεργειών, βελτίωση της γονιμότητας του εδάφους και μείωση των ασθενειών. 5. Μείωση αποβλήτων και ανακύκλωση οργανικών απορριμμάτων για τη χρήση τους ως λίπασμα. Ορισμένα από τα πλεονεκτήματα είναι τα εξής: οικονομικά, μείωση κόστους και αύξηση της παραγωγής. Περιβαλλοντολογικά, μείωση ρύπανσης και προστασία φυσικών πόρων. Κοινωνικά, βελτίωση της ποιότητας ζωής των αγροτών και πρόσβαση σε καινοτόμες λύσεις. Οι προκλήσεις είναι υψηλό κόστος αρχικής επένδυσης, ανάγκη εκπαίδευσης αγροτών στη χρήση τεχνολογίας, αντιμετώπιση των συνεπειών της κλιματικής αλλαγής. Η ενσωμάτωση της αγροτικής τεχνολογίας στη βιώσιμη γεωργία προσφέρει σημαντικές ευκαιρίες για την επίλυση των σύγχρονων γεωργικών προκλήσεων, διασφαλίζοντας ταυτόχρονα ένα υγιές περιβάλλον για τις επόμενες γενιές. Αυτό ήταν λοιπόν το ταξίδι μας στον κόσμο της αγροτικής τεχνολογίας και της βιώσιμης γεωργίας. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέροντα τα παραδείγματα και τις ιδέες που μοιραστήκαμε.
Η γεωργία του μέλλοντος απαιτεί συνδυασμό παράδοσης, καινοτομίας και σεβασμού στο περιβάλλον. Με τις σωστές πρακτικές και εργαλεία μπορούμε να διασφαλίσουμε όχι μόνο την επάρκεια τροφίμων, αλλά και ένα πιο βιώσιμο πλανήτη για τις επόμενες γενιές. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, μοιραστείτε το και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα ενδιαφέροντα θέματα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.